Γεια σας, τι κάνατε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά, γεροί, δυνατοί, υγιείς, χωρίς φόβο, αλλά με πάθος. Είμαι η Χριστίνα Σαρή, δασκάλα γιόγκα, τεχνικών αναπνοής και διαλογισμού. Η γιόγκα είναι αυτή που μας βοηθάει ως μέθοδος αυτογνωσίας να δούμε τον εαυτό μας αληθινά, χωρίς τα ροζ γυαλιά που θέλουμε να φοράμε. Γιατί ο άνθρωπος σπανίως βλέπει τον εαυτό του όπως είναι, συνήθως βλέπει τον άλλον και κρίνει, κατακρίνει, σχολιάζει και διάφορα άλλα τον άλλον άνθρωπο. Είναι πολύ εύκολο να βλέπουμε τα ελαττώματα του άλλου και όχι τα δικά μας. Όταν όμως ησυχάσει ο νους και βρεθούμε σε μια κατάσταση ηρεμίας και ησυχίας και σιωπής, μπορούμε να αναγνωρίσουμε τον αληθινό μας εαυτό. Τότε πολύ απαλά αλλάζουμε αυτά που δεν μας αρέσουν σε εμάς. Φτιάχνουμε κατά κάποιο τρόπο την καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας. Αρκεί να ησυχάσει ο νους. Αρκεί να έρθουμε σε επαφή με τον αληθινό μας εαυτό. Όχι αυτόν που θέλουμε να είμαστε, αυτόν που στα αλήθεια είμαστε. Και χωρίς βία, χωρίς θυμό, χωρίς ένταση, να μας αναγνωρίσουμε, να μας αποδεχτούμε και να μας αλλάξουμε απαλά. Να ασχοληθούμε μόνο με τον εαυτό μας και όχι με τους άλλους. Γιατί η αλλαγή σε όλη αυτή την άσχημη πραγματικότητα που βιώνουμε όλοι θα έρθει μόνο όταν υπάρξει η δική μας αλλαγή προς το καλύτερο. Να είστε όλοι καλά, τα λέμε και πάλι σύντομα με ένα νέο βιντεάκι και μετά τις 15 Σεπτεμβρίου που θα γυρίσουν και ορθόδρομοι πλανήτες, κανονικά με βιντεάκια μεγαλύτερης διάρκειας από το στούντιο. Πολλά φιλιά, γεια σας!